Κύριε Υπουργέ, μία επισήμανση θα κάνω μόνο σε σχέση με το νομοσχέδιο για το άρθρο 23. Το έχουμε πει βέβαια στις επιτροπές. Θεωρούμε προφανώς αυτονόητη ανάγκη τη μονιμοποίηση του ΙΔΑΧ προσωπικού, όμως ακόμα και σε αυτή την περίπτωση δεν θα έπρεπε μετά από τόσα χρόνια προσφοράς οι εργαζόμενοι να εξαρτάται η μονιμοποίησή τους από τη διαδικασία των κρίσεων που αφήνει, αν θέλετε, και μια πόρτα ανοιχτή για να μην γίνει η μονιμοποίηση των εργαζομένων που τόσα χρόνια δίνουν πραγματικά μάχη σε αυτά τα υποστελεχωμένα δικαστήρια. Τώρα, κύριε Υπουργέ, πραγματικά για ακόμα μια φορά και μάλιστα σε μια διαδικασία υποτίθεται ψήφισης κωδίκων υπερισχύουν οι τροπολογίες από το κύριο μέρος του νομοσχεδίου. Μέχρι βέβαια και την τελευταία τροπολογία που ήρθε του Υπουργείου Οικονομικών, που στο τσακ προλάβαμε και ρίξαμε μια ματιά. Νομίζω ότι είναι η τροπολογία που επισκιάζει τη σημερινή συζήτηση είναι η πραγματικά προκλητική τροπολογία του Υπουργείου Εργασίας και ακόμα πιο προκλητικό ήταν το ύφος με το οποίο ο κύριος Υπουργός ήρθε να υπερασπιστεί τα πεπραγμένα της κυβέρνησης. Γιατί πρόκειται πραγματικά για εμπεγμό και πρόκληση. Οι ίδιοι που έχετε διαλύσει πραγματικά τόσα χρόνια κυβερνήσεις που διέλυσαν τα ασφαλιστικά ταμεία, που άνοιξαν πόρτες και παράθυρα στην ιδιωτική ασφάλιση, που αυτό που περιγράφεται ως προσωρινή σύνταξη τελικά θα είναι η μονιμότερη, το ποσό θα καταντήσει να είναι το μόνιμο ποσό της εθνικής σύνταξης που δεν θα ξεπερνάει τα 300-350 ευρώ. Σε αυτές τις συντάξεις του τοχοκομείου έχετε καταδικάσει τους συνταξιούχους και έρχεστε τώρα να βγείτε και από πάνω. Εδώ ταιριάζει σε όλη την ομιλία του κυρίου Υπουργού, ταιριάζει η παροιμία το να σε κάψω Γιάννη να σε λείψω λάδι. Να ζητάτε να σε ευχαριστήσουν κιόλας οι συνταξιούχοι που αφού απολύσατε με το τσουβάλι τους εργαζόμενους και δημιουργήσατε τις τεράστιες καθυστερήσεις, έρχεστε τώρα και τους παρουσιάζετε ως μάνα εξ ουρανού την ιδιωτικοποίηση ουσιαστικά ακόμα και αυτής της τελευταίας υποχρέωσης του κράτους, της απονομής της σύνταξης. Είναι τεράστια πρόκληση, δεν μπορεί να περάσει έτσι. Πραγματικά την ώρα που έχετε αφήσει, έχετε απολύσει συμβασιούχους εργαζόμενους που χρόνια είχαν με χρόνια εμπειρίας και με ένα αδιανόητο τρόπο ο Υπουργός αρνείται να τους επαναπροσλάβει, να επιλέγετε να στρέψετε ουσιαστικά και τις τελευταίες κοινωνικές υπηρεσίες σε μεγάλες, να ανοίξετε δηλαδή πεδίο για business σε μεγάλες δικηγορικές εταιρείες. Γιατί τώρα επειδή ξέρουμε πολύ καλά τι συμβαίνει, δεν μπορεί να δημιουργείτε, αν θέλετε, και αυταπάτες σε μεμονωμένους δικηγόρους και λογιστές, ότι δίθεν από αυτή την ιστορία θα μπορέσουν και αυτοί να βγάλουν κάποιο εισόδημα. Είναι σίγουρα προβληματικό η προβληματική διαδικασία των τροπολογιών. Το έχουμε πει κατ' επανάληψη, ο τρόπος που έρχονται ολόκληρο ουσιαστικά νομοσχέδια να πρέπει να ψηφιστούν με μία ψήφο με ένα άρθρο. Υπάρχουν διατάξεις τις οποίες μπορεί να μην είχαμε αντίρρηση να ψηφίσουμε, όμως βαραίνει ο χαρακτήρας που έχει ουσιαστικά η ιδιωτικοποίηση της απονομής των συντάξεων που δεν επιτρέπουν σε καμιά περίπτωση να τις ψηφίσουμε. Να πούμε ενδεικτικά ότι σε σχέση με το δεύτερο άρθρο που αυξάνει το πλαφόν για τους συνταξιούχους του πρώην ΟΓΑ, για τα χρέη τους προς τον ΟΓΑ, είναι μία βελτίωση σε σχέση με τις 4.000 που ήταν μέχρι σήμερα. Ωστόσο, ούτε και αυτό το πλαφόν είναι επαρκές, δεν λύνει το πρόβλημα. Θα πρέπει να αυξηθεί, ενώ βέβαια το βασικότερο πρόβλημα που παραμένει είναι εξευτελιστικά χαμηλή σύνταξη των 400 ευρώ. Αντίστοιχα για το άρθρο 5 για τους αυτοαποσχολούμενους, υπάρχουν δεκάδες χιλιάδες ασφαλισμένοι αυτοαποσχολούμενοι και ελεύθεροι επαγγελματίες που δεν καλύπτονται από αυτό το πλαφόν και επειδή δεν έχουν τη δυνατότητα να πληρώσουν εφάπαξ τη διαφορά μέχρι το όριο του πλαφόν, μένουν χωρίς να πάρουν σύνταξη. Η θέση μας είναι ότι για αυτούς θα πρέπει να διαγραφούν πρόστιμα και προσαυξήσεις και μαζί με το ποσό που αντιστοιχεί στην εισφορά υγείας, ενώ τους δοθεί η δυνατότητα να εκδοθούν οι συντάξεις και να υπάρχουν ευνοϊκές ρυθμίσεις για την αποπληρωμή τους στη συνέχεια. Τώρα, σε σχέση με την τροπολογία του Υπουργείου Υγείας, είναι αυτονόητο, δεν χρειάζεται νομίζω να επισημάνουμε για ακόμη μια φορά,
την ανάγκη εμβολιαστική κάλυψη όλου του πληθυσμού, όμως δεν μπορεί ακόμα και σήμερα να μιλάμε για όρια και ποιοι θα επιλεγούν να εμβολιαστούν. Πρέπει να επισπευστούν άμεσα οι διαδικασίες, να δοθούν η δυνατότητα να εμβολιαστούν με όλα τα εμβόλια που έχουν κριθεί ασφαλή και βέβαια για μας παραμένει επικίνδυνος εφησυχασμός της κυβέρνησης να παρουσιάζει ότι με τα εμβόλια και τα self-test ξεμπερδέψαμε με την πανδημία και να μην παίρνει μέτρα προστασίας στους χώρους δουλειάς, μέτρα ενίσχυσης του δημοσίου συστήματος υγείας. Είναι επιβεβλημένο να δημιουργούνται νέα εμβολιαστικά κέντρα, όμως η κυβέρνηση μέχρι τώρα δεν έχει κάνει τίποτα για να προσλάβει προσωπικό σε αυτά τα εμβολιαστικά κέντρα. Ιδιαίτερα στην πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας πάει με το υπάρχον προσωπικό που πραγματικά είναι εξαντλημένο και βέβαια αυτό επιτείνει περισσότερο την μετατροπή και των νοσοκομείων και των κέντρων υγείας αποκλειστικά σε μία νόσου. Και βέβαια, αφού δεν κάνετε όλα αυτά, τι κάνετε, δίνετε για ακόμα μια φορά και τους εμβολιασμούς στις ιδιωτικές κλινικές και στα ιδιωτικά κέντρα που μέχρι τώρα έχουν θησαυρίσει σε όλη αυτή τη διάρκεια της πανδημίας. Σε σχέση τώρα με μια κουβέντα για την τροπολογία του Υπουργείου Παιδείας, να πω ότι όλοι οι άλλοι δύο χρόνια δεν πρόκειται να πατήσει κανένας μέσα στα πανεπιστήμια. Οι μόνοι που θα μπαίνουν τελικά είναι η αστυνομία. Εδώ ο κόσμος καίγεται και η κυρία Υπουργός ονειρεύεται ΜΑΤ. Είναι πρόκληση όταν τα σχολεία παραμένουν κλειστά να άρχισε απλά να ρυθμίζετε παρατάσεις για τον απαράδεκτο νόμο που ψήφισε εν μέσω πανδημίας.